Γεια σε όλους! Με λένε Ζωή και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αν είσαστε νέοι στο βίασμα, τότε μην ξεχάσετε να πατήσετε στο κόκκινο κουμπί της εγγραφής και κλικ στο καμπανάκι ώστε να ενημερώνεστε κάθε φορά που θα ανεβάσω ένα νέο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το stripping στις υφασμάτινες πάνες. Δυστυχώς το stripping είναι μια διαδικασία πολύ παρεξηγημένη και περιτριγισμένη από μύθους και ανακρίβειες. Ας δούμε πιο αναλυτικά. Το stripping είναι μια διαδικασία απογύμνωσης των πανών από υλικά τα οποία έχουν συσσωρευτεί στις πάνες και με τον καιρό έχουν αρχίσει να δημιουργούν διάφορα προβλήματα, όπως έντονη μυρωδιά αμμονίας, ειδικά μόλις βραχούνε, μείωση απορροφητικότητας, συνήθως συνοδευόμενη και από διαρροές, ενώ μπορεί να προκαλέσουν από ερεθισμούς μέχρι και συγκάμματα στο ευαίσθητο δερματάκι των μωρών, καθώς η συσσόρευση αυτή ευνοεί και την ανάπτυξη μικροβίων. Οι υλικά τα οποία μπορούν να αφήσουν κατάλοιπα είναι το συνθετικό μαλακτικό ρούχων, τα άλατα του σκληρού νερού και το σαπούνι. Συγκεκριμένα για το σαπούνι, να ξεκαθαρίσουμε πως μπορεί να προκαλέσει συσσόρευση μόνο όταν οι πάνες πλέονται στο πλυντήριο ρούχων και ξεπερνάει το 5% του απορρυπαντικού. Να ξεκαθαρίσω πως το stripping δεν είναι μέθοδος για να πάρεις καθαρές πάνες, αυτό το πετυχαίνεις με μια σωστή ρουτίνα πλυσίματος. Περισσότερες πληροφορίες για το πώς να πλύνετε σωστά τις υφασμάτινες πάνες μπορείτε να δείτε ή πάνω αριστερά της οθόνης ή κάτω στην περιγραφή. Το stripping είναι μια διαδικασία η οποία θύρει τις πάνες και γι' αυτό δεν πρέπει να γίνεται συστηματικά αλλά ούτε και για προληπτικούς λόγους, παρά μόνο σε συγκεκριμένες περιπτώσεις καθώς αποτελεί την έσχατη λύση. Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι μαμάδες είναι πως καταφεύγουν στο stripping με το παραμικρό πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν. Δεν θα ξεχάσω ένα περιστατικό όταν είχα αρχίσει να ενημερώνομαι για τις υφασμάτινες πάνες, όπου κάποια σύστησε stripping σε μια μαμά η οποία αντιμετώπιζε πρόβλημα κακής εφαρμογής στα μπουτάκια. Το stripping λοιπόν δεν αποτελεί τη λύση του κάθε προβλήματος, καθώς για να υπάρξει το οποιοδήποτε πρόβλημα πρέπει να υπάρξει και αιτία. Γιατί παρουσιάστηκε το οποιοδήποτε πρόβλημα? Αν δεν βρεις την αιτία του προβλήματος και δεν την διορθώσεις, τότε όσα stripping και αν κάνεις, αργά ή γρήγορα θα βρεθείτε αντιμέτωποι με το ίδιο, αν όχι και με περισσότερα ή μεγαλύτερα προβλήματα. Κατά κανόνα, τα περισσότερα προβλήματα οφείλονται σε κάποια λανθασμένη ρουτίνα πλύσης ή σε κάποιο λάθος χειρισμό κατά το πλύσιμο. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα βρεθείτε αντιμέτωποι με κάποιο πρόβλημα, αναρωτηθείτε τι λάθος μπορεί να κάνετε. Τις περισσότερες φορές όταν διορθώνετε η αιτία, διορθώνετε και το πρόβλημα. Αν όμως το πρόβλημα ή τα προβλήματα επιμένουν, τότε σκεφτείτε τι μπορεί να κάνετε λάθος σε μακροχρόνιο επίπεδο. Πλύνετε τις πάνες σας για πάνω από ένα μήνα με σαπούνι ή με συνθετικό μαλακτικό ρούχων ή σε αρρύθμιστο σκληρό νερό? Αν σε κάποια από αυτά η απάντηση είναι ναι, τότε πολύ πιθανό να χρειάζεστε stripping. Μια άλλη περίπτωση που μπορεί να χρειαστεί να κάνετε stripping είναι αν αγοράσατε μεταχειρισμένες πάνες και δεν είσαστε βέβαιοι αν η ρουτίνα πλύσης τους ήταν σωστή. Όπως ήδη ανέφερα, η συσσόρευση αυτή ευνοεί και την ανάπτυξη μικροβίων και γι' αυτό μετά από κάθε stripping πρέπει πάντοτε να κάνετε απολύμανση των πανών σας. Ένα ακόμα λάθος που κάνουν αρκετές μαμάδες είναι πως πιστεύουν πως με το stripping πετυχαίνουν και η απολύμανση των πανών, καθώς χρησιμοποιούνται κάποια υλικά τα οποία έχουν και απολυμαντική δράση. Ωστόσο, κάτι τέτοιο δεν ισχύει και το stripping δεν απολυμαίνει επαρκώς τις πάνες. Υπάρχουν διάφορες διαδικασίες και μέθοδοι για να απολυμάνετε τις πάνες σας αποτελεσματικά και θα υπάρξει μελλοντικά αναλυτικό βίντεο. Αυτά είχα να σας πω για το stripping και τώρα που ξεκαθαρίσαμε τι είναι το stripping, πότε γίνεται και γιατί γίνεται, πάμε να σας δείξω και πώς γίνεται, καθώς ένα ακόμα πολύ μπερδεμένο κομμάτι είναι το πώς κάνει stripping στις υφασμάτινες πάνες. Γενικά κυκλοφορούν διάφορες διαδικασίες stripping, όπως το να αφήνεις τις πάνες της βροχής ή να πλένεις τις πάνες στο πλυντήριο ρούχων με τα μπλέκα πλυντηρίου πιάτων ή να χρησιμοποιείς πλήρη δόση απορρυπαντικού συνοδευόμενη από δεκάδες ξεβγάσματα και πολλά άλλα που δυστυχώς τίποτα από όλα αυτά δεν είναι stripping, καθώς βασίζουν την όλη φιλοσοφία τους στο ότι το απορρυπαντικό είναι αυτό το οποίο προκαλεί συσσόρευση στις υφασμάτινες πάνες. Κάτι το οποίο δεν ισχύει, καθώς το απορρυπαντικό είναι σχεδιασμένο να ξεβγάζεται στο νερό. Εγώ θα σας δείξω σήμερα τη σωστή διαδικασία stripping, ακολουθώντας τις οδηγίες από το Fluff Love University, το οποίο αν δεν έχετε επισκεφτεί, καλό είναι να επισκεφτείτε. Το σωστό stripping είναι στην ουσία μούλιασμα των απορροφητικών υλικών μέσα σε νερό στο οποίο έχει διαλυθεί ένα μείγμα διαφόρων υλικών. Υπάρχουν τρεις επιλογές μείγματος. Υπάρχει το μείγμα Mighty Bible της Growler, το σπιτικό μείγμα το οποίο θα σας δείξω σήμερα και το μείγμα RLR. Πάμε να δούμε! Στην κόκκινη λεκάνη έχω όλες τις καθαρές πάνες. Και επειδή για να κάνεις stripping χρειάζεται να έχεις μόνο καθαρές πάνες, γι' αυτό το λόγο έπλυνα όλες τις πάνες τις οποίες είχα βρώμικες. Γεμίζω τη μισή μπανιέρα περίπου με ζεστό νερό βρύσης.
Η μπανιέρα γέμισε και τώρα για το σπιτικό μείγμα θα χρειαστώ 3 διαφορετικά υλικά. Σόδα πλύσης, βόρακα, προσοχή όχι βορικό οξύ και καλκόν πλυντηρίου ρούχων. Για ένα stripping χρειάζεστε 3 κουταλιές της σούπας από το κάθε υλικό. Εάν δεν εντοπίζετε και τα 3 υλικά, τότε μπορείτε να βάλετε 2 υλικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, μόνο που τότε χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε 1/4 της σκούπας από το κάθε υλικό. Εγώ έχω και τα 3 υλικά, έτσι προσθέτω 3 κουταλιές της σούπας από το κάθε ένα. Επίσης συστήνεται να χρησιμοποιείτε και μισή κούπα από ένα δυνατό απορρυπαντικό. Βάζω λοιπόν μισή κούπα από το απορρυπαντικό που ήδη χρησιμοποιώ για τις πάνες και τα ρούχα μας. Ανακατεύω ξανά για να κάνει περισσότερο αφρό και τώρα προσθέτω τις πάνες και τα επιθέματα. Σκέτα καλύματα και πάνες τύπου pocket συνήθως δεν χρειάζονται stripping, γι' αυτό και θα τα αφήσω εκτός. Ανακατεύω καλά. Οι πάνες πρέπει να ανακατεύονται εύκολα, γι' αυτό και αν κριθεί απαραίτητο μπορεί να προσθέσετε περισσότερο νερό. Αφού τα ανακατέψα καλά ώστε να μουλιάσουν όλα, θα τα αφήσω έτσι για μερικές ώρες. Ένας μέσος όρος είναι από 4 έως 6 ώρες. Το ελάχιστο είναι 2 ώρες, ενώ το μέγιστο είναι 8. Ανατακτά χρονικά διαστήματα θα επανέρχομαι για ανακάτεμα. Μην ξεχάσετε, αν χρησιμοποιήσετε τα χέρια σας, να φορέσετε προστατευτικά γάντια, καθώς το μείγμα των υλικών μπορεί να ερεθίσει στο δέρμα. Έχουν περάσει ήδη λίγες ώρες και όπως βλέπετε το νερό έχει αλλάξει χρώμα. Αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό και σημαίνει πως το stripping κάνει δουλειά. Αλλά ακόμα και αν δεν υπάρξει χρωματική αλλαγή, αυτό δεν σημαίνει πως το stripping δεν είναι αποτελεσματικό. Πιστέψτε με, υπάρχουν πολλά ακόμα τα οποία δεν βλέπουμε. Κάνω ένα τελευταίο ανακάτεμα καθώς έχουν περάσει 6 ώρες και το stripping τελείωσε. Ήρθε η ώρα να βγάλω τις πάνες. Θα μπορούσα να βγάλω την τάπα και να αδειάσω κατευθείαν το νερό, αλλά θέλω να δω την έκταση της χρωματικής αλλαγής. Γι' αυτό που θα κάνω είναι θα φορέσω γάντια και θα βγάλω τις πάνες μία-μία στίβοντάς τες ώστε να απομακρύνω το μεγαλύτερο μέρος των υγρών. Έχω αφαιρέσει όλες τις πάνες και εδώ μπορώ να δω την έκταση της χρωματικής αλλαγής. Το νερό δεν είναι και τόσο βρώμικο όσο περίμενα, αυτό σημαίνει πως οι πάνες δεν ήταν τόσο βρώμικες όσο είχα αρχικά εκτιμήσει. Και τώρα μπορώ να αδειάσω το νερό. Στη συνέχεια μεταφέρω όλες τις πάνες στο πλυντήριο ρούχων και τρέχω έναν απλό κύκλο χωρίς απορρυπαντικό. Έχω μαλακό προσμέτριο νερό και έτσι δεν χρειάζεται να προσθέσω αποσκληρητικό νερού. Μετά από κάθε stripping πρέπει να γίνεται απολύμανση των πανών. Για αυτή τη διαδικασία
Θα χρησιμοποιήσω το Dettol πλυντηρίου για ρούχα, το οποίο αναφέρει και εγγυάται απολύμανση. Σύμφωνα με τις οδηγίες πάνω στο κουτί, υπάρχουν δύο τρόποι που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Ο ένας είναι να προσθέσω το Dettol κατευθείαν στο πλυντήριο ρούχων στη θήκη του μαλακτικού και ο άλλος είναι με 15 λεπτό μούλιασμα. Θα χρησιμοποιήσω το δεύτερο τρόπο και θα μουλιάσω ξανά τις πάνες, αυτή τη φορά όμως για απολύμανση. Έτσι γεμίζω ξανά την μπανιέρα με νερό. Και τώρα θα προσθέσω το Dettol πλυντηρίου. Για μισή μπανιέρα περίπου νερό πρέπει να προσθέσω 1 λίτρο Dettol. Έχω ήδη χρησιμοποιήσει λίγο Dettol από το μπουκάλι και έτσι αυτό το οποίο μένει είναι κοντά στο 1 λίτρο. Οπότε θα το προσθέσω όλο. Ανακατεύω καλά. Και τώρα προσθέτω τις πάνες. Ανακατεύω καλά να μουλιάσουνε. Εάν χρειαστεί μπορεί να προσθέσω περισσότερο νερό. Και τώρα θα τις αφήσω να μουλιάσουν για 15 λεπτά. Έχουν περάσει 15 λεπτά και η απολύμανση τελείωσε. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι να αδειάσω το νερό και να μεταφέρω τις πάνες στο πλυντήριο ρούχων. Οι πάνες είναι στο πλυντήριο και τώρα θα τρέξω όχι μία αλλά δύο κύριες πλύσεις με απορρυπαντικό. Η δεύτερη πίεση τελείωσε, το stripping και η απολύμανση τελείωσαν και οι πάνες είναι καθαρές σαν καινούριες. Καθώς δεν έχω στεγνοτήριο, αυτό που θα κάνω είναι να μεταφέρω όλες τις πάνες σε μια λεκάνη και θα τις απλώσω να στεγνώσουν έξω στον ήλιο. Αυτός είναι ο τρόπος για να κάνεις σωστά και αποτελεσματικά stripping στις υφασμάτινες πάνες. Ελπίζω να βρήκατε το βίντεο αυτό ενδιαφέρον και για ό,τι απορίες έχετε μπορείτε να σχολιάσετε από κάτω. Εάν σας άρεσε το βίντεο τότε πατήστε like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Μείνετε συντονισμένοι και θα τα πούμε ξανά σύντομα. Γεια σας!